Αυτός είναι ο Greek Lifestyle SMP, ένας Minecraft server όπου αν σκοτώσεις έναν παίχτη κερδίζεις μία καρδιά, ενώ αν σε σκοτώσει ένας παίχτης χάνεις μία καρδιά. Ο σερβερ ξεκινάει σήμερα 3η 21 Ιουλίου στις 3 μετά μεσημβρίας και ψάχνουμε για καινούρια άτομα. Άμα θέλεις να μπεις, ορίστε ένα σύντομο tutorial. Μπες στον Discord server μας από το link στην περιγραφή του βίντεο. Πήγαινε στο Applications Channel. Εκεί πέρα θα βρεις ένα μήνυμα από το Appybot. Πήγαινε στο Make a Selection και διάλεξε το Application. Θα βρεις ένα DM από το API. Άνοιξέ το. Θα σε ρωτήσει άμα θέλεις να κάνεις apply. Για να κάνεις apply πρέπει να επιλέξεις Start Application. Και θα βαλθείς να απαντήσεις σε 7 ερωτήσεις. Μόλις τις απαντήσεις, το application σου θα σταλεί σε εμένα και αν το θεωρήσω καλό, θα γίνεις accepted.